Σοκ προκαλούν οι ιστορίες ανθρώπων που ταξιδεύουν στην Τουρκία έχοντας όνειρο την ιδανική κατά τα δικά τους μάτια εμφάνιση και καταλήγουν νεκροί. Δέλεαρ οι φθηνές αισθητικές επεμβάσεις, αμέτρητες όμως οι παγίδες. Σε υποβαθμισμένες κλινικές, χωρίς επαρκή τεχνογνωσία, αλλά με πιστικές διαφημίσεις σε κοινωνικά δίκτυα, επιλέγουν να αλλάξουν στήθος, δόντια, σώμα, πρόσωπο. 25 άνθρωποι από το Ηνωμένο Βασίλειο πέθαναν τα τελευταία 3 χρόνια μετά από πλαστική επέμβαση στην Τουρκία. Τραγικό το τέλος της Σόφι Χαντ, μητέρας 2 παιδιών που δεν επέστρεψε ποτέ από την Κωνσταντινούπολη. Μετά την κοιλιοπλαστική και την λιποαναρρόφηση, υπέστη καρδιακή ανακοπή στα 34 της χρόνια. Was there any explanation as to how she died, why she died? No. Hasn't been. No, so what's happened since? Nothing. Την Τουρκία ως ιδανική επιλογή για να αφαιρέσει το περιττό δέρμα μετά από μεγάλη απώλεια κιλών, σκέφτηκε η Μισελ. Σε φιάλτη μετατράπηκε η ζωή της αφού επέστρεψε στο Ηνωμένο Βασίλειο με ανοιχτά τραύματα και μολύνσεις που την έφτασαν πολύ κοντά στο θάνατο. My legs were necrotic. They needed debridement. And then obviously restitched up and whatever. I'm not doing what I want to do and I don't know if I'll ever be able to. Because I can't stretch. Ανατριχιαστική και η ιστορία της 22χρονης Κλόε που υπευλήθη σε επέμβαση ενόρθωσης στήθους. Με φρικτούς πόνους ξύπνησε από το χειρουργείο για να ανακαλύψει πως οι γιατροί της αφαίρεσαν πολύ δέρμα με αποτέλεσμα να διακοπεί κυκλοφορία του αίματος και να νεκρώσει το στήθος της. Δημοφιλής προορισμός στη Τουρκία και για λαμπερά χαμόγελα. Το αποτέλεσμα σε πολλές περιπτώσεις ήταν τα λεγόμενα δόντια καρχαρία. I can't even move my face. It's so sore. Μόλις 20 ετών, η Μόργαν Ριμπέιρο πέθανε αφού οι γιατροί φαίνεται να της έκοψαν το λεπτό έντερο κατά την τοποθέτηση γαστρικού δακτυλίου. Θύματα στη λίστα των πλαστικών επεμβάσεων της Τουρκίας, η Λεάν και η Μελίσσα, που ταξίδεψαν μέχρι εκεί για το λεγόμενο Brazilian Butt Lift, επέμβαση κατά την οποία αφαιρείται λίπος από κάποιο σημείο του σώματος για να προσθεθεί στα οπίσθια.